Σκέψου τον εαυτό σου σε μία σχέση. Αν πραγματικά ενδιαφέρεσαι για τον άλλον, τότε βρίσκεις κάθε στιγμή και κλέβεις κάθε δευτερόλεπτο από την ημέρα σου για να τον δεις και να αφιερώσεις λίγο χρόνο για εκείνο. Ακριβώς το ίδιο σκεπτικό έχω για τις επιχειρήσεις. Θεωρώ ότι όταν κάποιος ενδιαφέρεται για κάτι πραγματικά, θα βρει έστω και τον ελάχιστο χρόνο να αφιερώσει για να ακούσει αυτό που έχεις εσύ να του προτείνεις. Δηλαδή, το πώς εσύ θα του λύσει το πρόβλημα. Δεν θα ενδιαφερόταν αν δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα για να λύσει. Για εμένα προσωπικά, ο τρόπος σκέψης είναι το παν, προτού ξεκινήσω οποιαδήποτε συνεργασία. Ξέρω ότι αυτό που κάνουμε φέρνει αποτελέσματα. Και αν κάποιος δεν είναι διατεθειμένος να τα έχει, αυτό δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Δεν θα δώσω την εύκολη λύση σε κανένα. Ποιος μου λέει μετά ότι αυτός ο άνθρωπος θα εκτιμάει εμένα και τη δουλειά που κάνω. Σίγουρα ο σεβασμός και το να σε εκτιμήσει κανείς κερδίζεται, αλλά όταν ζητάς βοήθεια από κάποιον, δεν το παίζεις ιστορίας. Οπότε στην τελική εσύ επιλέγεις. Είτε θα κάτσεις με τα ίδια αποτελέσματα, ψάχνοντας να βρεις την εύκολη λύση δεξιά και αριστερά, είτε θα επιλέξεις να φέρεις ποιότητα και αναγνώσεις την επιχείρησή σου με τον σωστό τρόπο. Και ο σωστός τρόπος δεν γίνεται μέσα σε 5 λεπτά. Χρειάζεται οργάνωση, στρατηγική και συζήτηση. Αν εσύ δεν είσαι σαν τους άλλους και μπορείς να ακούσεις, τότε μπορούμε να κάνουμε μια συζήτηση.